Νέος κύκλος επαφών για το καλάθι του νοικοκυριού σε μια προσπάθεια της Υπηρεσίας Προστασίας Καταναλωτή να κατευνάσει τις ανησυχίες των υπεραγορών και να μην υπάρξει στρέβλωση στην αγορά. Δυσαρεστημένοι είναι οι καταναλωτές από τη μη θέσπιση του καλαθιού πριν από τις γιορτές. Ξανά μανά για το καλάθι του νοικοκυριού, αφού ο κύκλος επαφών πραγματοποιήθηκε τις τελευταίες μέρες, δεν έβγαλε άσπρο καπνό. Χθες πραγματοποιήθηκε η τελευταία συνεδρία της Βουλής για το έτος, και ενώ οι αρχικές ελπίδες ήταν να ψηφιζόταν το νομοσχέδιο, εντούτοις αυτές σύντομα διαψεύστηκαν. Οι φορείς της αγοράς εξέφρασαν επιφυλάξεις για τις τρευλώσεις που μπορεί να έφερνε το μέτρο, και πλέον η Υπηρεσία Προστασίας Καταναλωτή καλείται να καθησυχάσει τις ανησυχίες τους στις επαφές των επόμενων ημερών. Ξεκινούμε μια προσπάθεια, όπως είπαμε, για δημιουργία ενός εύχρηστου εργαλείου στο πνεύμα της φιλοσοφίας του ελληνικού καλαθιού. Η προσπάθεια αυτή θα γίνει με τη συνεργασία όλων των εταίρων μας, εξού και η έναρξη μιας νέας σειράς επαφών, ώστε να διασφαλιστεί ότι δεν θα υπάρχει στρέβλωση της αγοράς ή οποιοσδήποτε παρεμβατισμός. Οι καταναλωτές, μιλώντας στη κάμερα του ΜΕΚΑ, χαρακτηρίζουν αρνητική την εξέλιξη της μη θέσπισης του καλαθιού του νοικοκυριού πριν από τα Χριστούγεννα και προβλέπουν ακόμη ακριβότερες γιορτές σε σύγκριση με πέρσι. Η εξέλιξη είναι αρνητική, διότι ο κόσμος δυστυχεί δεν μπορεί να ψωνίσει τα απαραίτητα και αυτό πρέπει να βρεθεί λύση. Και ο μόνος που μπορεί να δώσει λύση είναι η κυβέρνηση. Βγαίνοντας έξω, βλέποντας τις τιμές, υπάρχουν προσφορές, αλλά από γενική άποψη, νομίζω ναι. Δεν είναι όπως πέρσι, ας πούμε, η πρόπερση. Πολύ πιο ψηλά οι τιμές. Όλα έχουν ακριβήνει. Όλα έχουν ακριβήνει. Πρέπει η κυβέρνηση να κάνει κάτι. Δεν ήξερα αν έχει ύστερα προσφορά να έχουν κάτι να ψωνίσουν για τα σπίτια, χωριστήνα, για να περάσουν τη γιορτή. Σίγουρα θα βοηθήσουν τον κόσμο το να μειωθεί το κόστος για τον κάθε καταναλωτή. Σίγουρα βοηθά. Ήδη είναι ακριβότερα από πέρσι. Τώρα, κατά πόσον να ρίξουν τις τιμές ενώ ψευδοχρηστικά, δεν νομίζω. Μάλλον να πάνε πάνω τιμές. Η υπηρεσία αναμένεται να δώσει την επόμενη εβδομάδα στη δημοσιότητα και το παρατηρητήριο τιμών. Θα έχουμε και μια καλύτερη αντίληψη το πού πάνε οι τιμές των προϊόντων. Υπάρχει μια, νομίζω, κόπωση, αν θέλετε, του πληθωρισμού, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, μια σταθεροποίηση, οπότε ευελπιστούμε ότι σιγά σιγά ο πληθωρισμός θα μειώνεται. Με την προσθήκη του περασμένου μηνά, πλέον οι καταναλωτές μπορούν να βλέπουν σε ποιες υπεραγορές εντοπίζονται τα ακριβότερα και φθηνότερα προϊόντα. Έτσι θα είναι σε θέση να οργανωθούν καλύτερα και να μειώσουν στο ελάχιστο το ομολογουμένως μεγάλο κόστος.